Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Έχουν πάει λίγο στραβά τα πράγματα τώρα τελευταία. Ήθελα να τραβήξω βίντεο, πάω να στήσω εξοπλισμό για να κάνουμε το σημερινό βίντεο, μου σπάει το τρίποδο. Οπότε έχω βρει εδώ πέρα ειδική λύση εντός εισαγωγικών για να μπορέσουμε να κάνουμε ένα απλό unboxing. Τέλος πάντων, παρόλα αυτά το unboxing θα το κάνουμε. Είναι κάτι καινούριο που έρχεται στο κανάλι, σας το έχω προαναγγείλει και πάμε να δούμε τι θα κάνουμε unbox σήμερα. Σήμερα θα κάνουμε unbox το DJI Mini 4K. Είναι ένα drone για αρχάριους, όμως θα κάνουμε τις συγκρίσεις με Neo κτλ. Όμως είναι κάτι που δεν το είχαμε δείξει στο κανάλι. Φυσικά έχουμε δείξει το DJI Mini 2, το οποίο είναι ακριβώς το ίδιο όσον αφορά το σκαρί του κτλ. Όμως το DJI Mini 4K δεν το είχαμε δείξει και πάμε να κάνουμε unboxing. Έχω πάρει την απλή έκδοση, δεν χρειαζόμουν να πάρω την combo. Προφανώς εσείς άμα θελήσετε να πάρετε την combo, παίρνετε την combo. Έχουμε μπαταρίες και από το Mini 2 όπου είναι οι ίδιες, οπότε απλά θα γέμιζε μπαταρίες. Πάμε να ανοίξουμε προσεκτικά. Εδώ. Αυτό δεν κολλάει ποτέ. Και η συσκευασία του πολύ απλή, για την απλή έκδοση τουλάχιστον. Έχουμε το DJI Mini 4K, το οποίο είναι το παλιό καλό DJI Mini 2, σχεδιασμός ο οποίος για μένα δεν νομίζω να μπορεί να ξεπεραστεί, ακόμα καλύτερος και από τα Mini 4 Pro και Mini 3 Pro. Ανοίγουμε παραμέσα και τώρα εδώ θα πρέπει να έχει το χειριστήριο, αλλά έτσι όπως το έχουν κάνει πρέπει να το τουμπάρω. Ναι, έχει χειριστήριο μέσα, μη1 το χειριστήριο. Εδώ είναι καλώδιο, ελπίζω να έχουν βάλει πάνω, δεν έχουν βάλει πάνω το καλώδιο USB-C, καλώδιο φόρτισης και για να δω, όχι, καλώδιο USB-C είναι εδώ, καλώδιο USB-C είναι εδώ. Μου κάνει εντύπωση γιατί ακόμα και τα iPhone πλέον USB-C έχουμε και ένα ζευγάρι έλικες και το κατσαβιδάκι. Όπως σας είπα, είναι η απλή έκδοση, δεν έχει πολλά πράγματα μέσα παρά μόνο το drone, μία μπαταρία και το χειριστήριο. Πάω λοιπόν τώρα να βγάλουμε το χειριστήριο. Το χειριστήριο είναι το Ni 1, νομίζω να έχει αλλάξει κάτι και πάμε να το δούμε και ότι είναι το Ni 1. Ναι, το παλιό καλό Ni 1 και το λέει RCN1C. RCN1C δεν είναι ακριβώς το ίδιο με το Ni 1, νομίζω, θα το τσεκάρω με το χειριστήριο που έχω για το Mavic 3 και θα το τσεκάρω τώρα, μισό λεπτό. Του Mavic 3 λοιπόν το χειριστήριο από πίσω γράφει και αυτό C5, αλλά μου επιτρέψετε να πάω λίγο πιο κοντά, λέει Model RC23. Model RC23. Έχουν αλλάξει κάτι, για να δω στο βάρος. Όχι, το ίδιο είναι. Έτσι φαίνεται, νομίζω δηλαδή. Ναι, το ίδιο είναι. Δεν ξέρω. Μπορεί να είναι πιο βαρύ, δηλαδή αν είναι πιο βαρύ, ναι παιδιά, ναι, το έχουν αλλάξει, ναι. Ξεκάθαρα είναι πιο βαρύ το παλιό Ni 1, που σημαίνει ένα και μόνο πράγμα, ότι έχει λιγότερες μπαταρίες μέσα το καινούριο Ni 1, για να το κοστολογούν και οικονομικότερα. Ναι, είναι ξεκάθαρα πιο ελαφρύ, είναι όπως το Ni 2 με το Ni 3, το Ni 2 είναι ακριβώς το ίδιο με το Ni 3, έχει κάποιες μικρές διαφορές, αλλά κάνουν ακριβώς τα ίδια πράγματα, ας το πούμε έτσι, μόνο που το Ni 3 έχει μέσα λιγότερες μπαταρίες, που σημαίνει λιγότερη αυτονομία. Εντάξει, δεν μας πειράζει. Εδώ να βγάλω, θέλω... Τι πέδεμα είναι αυτό. Μετά από 1000 ζόρια κατάφερα και έβγαλα το καλώδιο και θα βάλουμε μέσα το καλώδιο USB-C, γιατί όλες μου συσκευές είναι USB-C. Το βάζουμε εδώ, το γυρνάμε, το βάζουμε στην θικούλα, το πιέζουμε μέσα για να πάρει σχήμα βασικά και μετά κλείνουμε από πάνω. Οπότε και το χειριστήριο. Πάμε να δούμε λιγάκι το drone C0 όπως ήταν αναμενόμενο.
είναι ακριβώς το ίδιο με το φαντάσου στόκ που έχουν σε σκαριά Mini 2. Ακριβώς το ίδιο με το Mini 2. Πρέπει να έχουν αποθήκες τεράστιες, οι οποίες να είναι γεμάτες με DJI Mini 2 και φυσικά πλέον μετά έγινε Mini 2SE και τώρα έγινε Mini 4K και φαίνεται πάρα πολύ στιβαρό, παιδιά. Είχα ξεχάσει πόσο στιβαρό ήτανε. Και εδώ πέρα πίσω είναι το πορτάκι της μπαταρίας. Προσεκτικά μην σπάσουμε το πορτάκι. Αφαιρούμε. Και εδώ είναι η μπαταρία, η οποία, αν θυμάμαι, πατάς και βγάζεις, ναι. Και είναι η μία μπαταρία η οποία έχει μέσα το drone. Φυσικά για να φορτιστεί το φορτίζουμε από πίσω και η κάρτα μνήμης μπαίνει και αυτή από την πίσω πλευρά. Πάμε να δούμε λίγο την κάμερα και το gimbal. Δεν φαίνεται κάποια διαφορά με το Mini 2 που έχω, είναι ακριβώς η ίδια. Τώρα θα δούμε στην ποιότητα τι έχουν κάνει, γιατί μεταξύ Mini 2 και Mini 4K μεσολαβούν κάποια χρόνια. Mini 4K, πολύ ωραία. Είδαμε σήμερα το Mini 4K, το κάναμε unbox, μια πρώτη ματιά στο κανάλι και φυσικά, όπως γνωρίζετε πολύ καλά πλέον, θα ακολουθήσουν βίντεο με δοκιμές, range test, δοκιμές εικόνας κυρίως, γιατί θέλουμε να το βάλουμε δίπλα-δίπλα στο Neo, να δούμε δηλαδή τι γίνεται με αυτά τα δύο drone, τα οποία είναι σε τιμή χαμηλότερα, πολύ χαμηλότερη τιμή από τα υπόλοιπα, οπότε θέλουμε να δούμε ποιο είναι το καλύτερο. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλιά σας από κάτω. Εάν έχετε ήδη το DJI Mini 4 4K, θα ήθελα πάρα πολύ να ακούσω την άποψή σας κάτω στα σχόλια. Τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!